Δεν ακούγομαι διπλός τώρα, ρε. Ναι, ρε Τάκη, αφού το είχε τέρμα το μικρόφωνο. Αφού σας το έλεγα, έχω δυνατά το μικρόφωνο. Μήπως φταίει αυτό, όχι μου λέτε. Ο Θοδωρής το είπε. Άλλος και το μικρόφωνο κόκκινο. Ένα ολόκληρο παιχνίδι το γάμισε. Ω, για ελικόπτερο. Κάρτα. Ωχ, σήμερα το πέσει, Νομίζω πως είχαμε στο Λέγκη να το βαράγα μονόβολα με τον πυρκόδα. Μπήκε. Έλα, το έφερα. Ωραία. Έρχομαι να το πάρω. Δεν πονηρούλη. Κοίτα εδώ. Ω, δεν ξέρω τα κουμπιά. Την πήρε στην κάρτα. Ξέρω τα κουμπιά. Πάμε πάνω. Ταράτσα. Τάκη. Δεν ξέρω τα κουμπιά. Δεν ξέρω τα κουμπιά. Έλα, πάμε. Το κατέβασες. Ω, πέσα. Δεν ξέρω τα κουμπιά. Έλα, πήγαινε, έλα να με πάρεις από εδώ. Θα με γαμίσουνε, ρε. Ναι, ρε. Έλα. Πήγε. Enemy. Τάκη, ακούς. Ωραία. Τους πιλωτάρει. Έφυγα με το κεφάλι. Πίδα. Γαμώ το σπίτι μέσα. σου ρε κολόπεδο, γιατί δεν μιλάς. Πάμε. Ωραία. Το έκανα. Τι έχω κάνει. Είναι Είναι αυτό, ρε. ρουκέτες μέσα, ρε Τι μαλάκα. είναι αυτό. Είναι σιχάματα, ρε. Είναι ρουκέτες, ρε Ένα. μαλάκα. Ένας πρέπει να Μαλάκα. ζωντανό. Ότι πιο σιχαμένο. Δεν ξέρω αν έβαλα την κάρτα ή αν πέθανα. Μας την πήρανε. Ναι, πολύ πιθανόν. Δεν βλέπω loadout πάνω. Πάω να φέρω το loadout του άλλο άμα έχει την κάρτα. Ποιος έπεσε τώρα εδώ πέρα γάμο το σπίτι μου. Άμα δεν την έχουμε ψηρίσει την καρτούλα από εδώ. Πάμε να τους γαμίσουμε λίγο μέσα. Ποιος είναι εδώ. Εγώ έναν τον έφαγα. Πάμε λίγο. Έλα, έχω φέρει κι άλλο loadout. Πού είναι η κάρτα, ρε. Α. Πήρα. Τι βρήκες. Ναι, κάτω. Ωραία. Κόσμο. Το πήραμε. Μετά το λότι. Έχω κι Ταράτσα άλλο είναι. loadout. Δεν ξέρω τα κουμπιά ρε. Τα κουμπιά. Ναι ρε. Παίζω με το Elite και Ρε. δεν ξέρω τι μου γίνεται. το Κόσμος Elite? απ' έξω. Κόσμος απ' έξω. Πού είναι. Μπήκε μέσα. Ναι, έχει μπει μέσα στο room του. Γαμώ την πουτάνα του. Πάμε να τον εγαμίσουμε λίγο. Ναι, μαλάκα. Θες και specialist. Έχει Μαλάκα. specialist εδώ μέσα. Έχει και την κάρτα για το τέτοιο. Έχω μπερδευτεί λίγο, είμαι μπερδεμένος. Έλα πάρε το specialist. Κι άλλος απ' έξω. Κάρτα είναι μέσα. Πήρα και τη δεύτερη κάρτα. Έλα Τάκη. Γαμίστε Εδώ, τη, ρε. 3 Γαμίστε τη. loadout. Όχι, το ακύρωσε. Να μην πάρουνε ανάσα τα μουνιά, ρε. Πού να σου κάνεις, γαμίσω. Αυτός το γάμισε. Πού είναι, ρε. Ένας dead. Με βλέπει μέσα στο κτίριο. Πού έχει το κόσμο. Παιδιά, πού έχει κόσμο, πάρουμε ένα γιούβι. Μέσα ρε, μέσα εδώ, μέσα στο εκεί που είναι Σε το σένα. τέτοιο.
Εκεί που είναι πώς λέγονται, τα prestige, πώς λέγονται αυτές τις μαλάκες που παίρνουν. Έχει κόσμο εκεί μέσα. Ναι, Πάνω έχει στη ένα. σκεπή είχε ένα στην κεραία. Ανάρθω. Αλλά κάτι να δώσουν αγιούδι. Γιατί πολλοί μας τα έχουν κάνει. Φύγαμε, δεν έχει τίποτα εδώ. Κι άλλος, κι Α, άλλος. τους ήρθε. Ακούω κι άλλον ρε μαλάκα, πού είναι? Σε είδα. Λένε... Τάκη, Πάνω. Ναι. πες ένα τραγούδι ρε. Ένα τραγούδι, ρε. Ένα τραγούδι, ρε. Ξέρεις κανένα τραγούδι του Τάκη Τσάν? Κανού. Του Τάκη. Και τι μπορεί Δώσα μου. λεφτά εύκολα. Του Τάκη Τσάν. Έχετε Παίρνω το απομακρυνθεί επίσημο, όμως, έχετε απομακρυνθεί. Νόμιζα ότι πηγαίνουμε μαζί. Παίρνουν το επίσημο, μαλάκα. Μπορώ να παίξω με το Elite πια. Βλέπω τίποτα. Αλλά πήγα να κάνω το ακατόρθωτο. Γιατί το παίζεις? Κάπου είχε έναν εδώ. Εδώ σε μένα έχω. Πόσο? 2 σίγουρα. Εγάμισε. 4. Εγάμισε ναι. Πω μου πήρε το... Μου τον πήρε ρε μαλάκα. Τον έφαγες. Ένα Δεν φάγα φίλο εγώ εδώ. μάλλον. Θέλει το μου. Άντως ο Special μέσα στην αγκό. Κοίτα γάμο το σπίτι του. Ποιος πες να με σηκώσει εδώ πάνω? Εγώ. Γιώργο? Πόσο μπλε. Με έχεις εδώ μέσα. Έρχομαι. Θα σας πω ναι. Γάμο την Παναγία, εδώ πάνω είναι. Κοίτα εδώ. Ωραία, έχει τέτοιο Πώς έχω χάρισε. γίνει έτσι? Με 15.000 τι παίρνω? Πες τα λεφτά. Έχω ρίξει μερικά UAV. Πού είναι βρωμοπαππού! Πάω να πάρω ένα γιούβι. Α, δεν Έχω έχω. ρίξει 3 εδώ. Εδώ. Self εδώ. Στο vendor έχει 3-4 Έλα ρε UAV. μαλάκα. Ο Πέρι Σίκα, αυτός πρέπει να είναι. Μαλάκα. Το ίντερνετ είναι. Ω, λόντι ρε. Έλα ρε μαλάκα, με έριξε το τέτοιο. Με σηκώνει κανείς. Πώς το έκανες αυτό τώρα έτσι? Πώς με είδες?
Γεια σας, τι κάνετε? Ποιος είναι! Άστε μου είναι. Πας βρε, που είναι. Ναι. Εντάξει, Πού είναι πάνω ήταν ο άλλος? το Elite είναι καλύτερο από το τέτοιο, να ξέρετε, το σκάφο. Το Elite γαμάει, bro. Το Elite Έχει είναι τρομερό καλύτερο. grip. Καλύτερο το σκάφο τώρα και τα κουμπιά είναι καλύτερα. Από κάτω. Πού είναι γάμο τώρα? Έλα, πόσοι έχουνε μείνει? Εδώ μέσα. Ω! Γαμάτο. Τον έχουμε. Ναι. Να πάω εγώ να θυσιαστώ. Άρα έχουμε κανέναν. Πάω. Κάτω. Το μπλε σπίτι που πέθανα είναι μέσα ένας που έχει πάρει specialist. Να κολώνουν. Κούρεξε κάτι ψηλές. Τι πεις Κούρεξε έτσι? κάτι ψηλές. Ω, Από πού δεν ρε? έχω self. Δεν έχω self από πάνω. Από πάνω σας είναι, κατεβαίνει, με έχετε. Dead. Ένας σε μένα. Από εδώ, δεν μπορώ να πινκάρω ολοπέχνιδο. Ακούω κι άλλον από πάνω μου. Και βγαλώ. Ναι. Γαμάς. Γαμάς. Εδώ στο μπλε ήταν πριν. Εδώ πέρα, αλλά... Ακούω self. Αυτός είναι down, αυτός Εδώ από εδώ. πίσω. Πίσω από το air condition. Τα μαλάκα βγάλανε κόσμο. Πού είναι? Καλιά. Και πίσω κλιματιστικό είναι ρε μαλάκα. Με έχεις πει, μπορείς να πηδήξεις εδώ. Ποιος σε γάμισε? Μου έπεσε πάνω μου, κάπου εδώ είναι. Μπρο, πού ήτανε? Πώς με γάμισε έτσι? Ο Πιγκουίνο Γκουέρα. Τις δύο ταράτσες είναι και οι δύο. Όχι defeat.
Εσύ είπες πριν ότι σας ακούω όλους τέλεια και είσαι στην καλύτερη. Τάκης γάμισε ένα ολόκληρο παιχνίδι. Ποιος ο Τάκης τώρα? Πριν ήταν ο άλλος, ναι, Δηλαδή, σωστά. εντάξει, και δεν το έχω. Γάμο, δεν έχω, δεν το έχω. Κλειστό ανεμιστήρα, ρε. Τον ανεμιστήρα. Το ανεμιστήρα. Παιδιά, εμείς στον Blue Star, ρε. Αυτό πλοίο παίζεις. Στο Καβοντόρο τώρα είμαστε. Βάλε ένα κουτί γύρω σου. Πάλι διπλό τον ακούω. Όχι. Ναι. Α, κάνεις τη διπλή φωνή τώρα. Και καλά τώρα. Τάκη, Μιλάει τηλέφωνο. με το κορίτσι θα μιλάει. Μίλαγα το σήμερα ρε παιδιά, αλλά δεν το είδα κατηλημένο. Με ποιον μιλάγεις? Με εσάς. Δεν άκουσα εγώ κάτι. Α, το είχε κάνει mute ρε και δεν ήξερα. Α,